Καλωσορίζουμε στο στούντιο την υποψήφια πρόεδρο Πραξούλα Αντωνιάδου. Κύριε Αντωνιάδου, καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Εντάξει, ήσασταν στο Υπουργείο Εμπορίου. Είναι μια δουλειά που έγινε από όλους τους υπουργούς εκεί για πολλά χρόνια και η κατάληξή του είναι καλή. Τουλάχιστον αυτή την εικόνα έχουμε εμείς. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο για όλα αυτά? Κοιτάξτε, απλώς να θυμίσω και να δηλώσω ότι είμαι ευτυχής ότι για τους 7,5 μήνες που βρισκόμουν στο Υπουργείο κατάφερα να προωθήσω την πρώτη και τη μόνη ερευνητική γεώτρηση που έγινε στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου, ως αποτέλεσμα της οποίας γεώτρησης ήταν η ανακάλυψη φυσικού αερίου, το οποίο, διότι πολλή κουβέντα γίνεται τώρα για γεωτρήσεις, αλλά γεωτρήσεις δεν βλέπουμε. Τα γεωτρύπανα δεν πλησιάζουν. Τον Νοέμβριο, πήγαμε Φεβρουάριο και τώρα μιλούμε για Ιούνιο. Και κύριε Μιλωνά, σας το έχω ξαναπεί νομίζω ότι ενώ ήμουν υπουργός, η εταιρεία Νόπολ είχε υποβάλει τον προϋπολογισμό για το έτος 2012, όπου προγραμμάτιζε να κάνει την επιβεβαιωτική γεώτρηση στο τεμάχιο 12 το καλοκαίρι που μας πέρασε και μια δεύτερη ερευνητική γεώτρηση στο τεμάχιο 12, γιατί υπάρχει και δεύτερο κοίτασμα εκεί, το φθινόπωρο που μας πέρασε. Μετά την εκδίωξη μου από το Υπουργείο, όλα τα γεωτρύπανα χάθηκαν από την περιοχή της Κύπρου. Δεν έγινε άλλη γεώτρηση την στιγμή που ήταν μέσα στους σχεδιασμούς. Όπως ήταν μέσα στους σχεδιασμούς να άρχιζαν οι εργασίες εξόρυξης του φυσικού αερίου από το 2012, αυτό το μήνα, για να έρθει το φυσικό αέριο στην Κύπρο το 2016. Και εκείνο το χρονοδιάγραμμα πήγε περίπατο. Και αυτά δεν τα λέγω. Κύριε, θα σας ρωτήσω ευθέως. Γνωρίζετε κάτι, εκτιμάτε κάτι, ότι δηλαδή κάποιοι θέλουν το φυσικό αέριο να είναι στα έγκατα της γης μέχρι να τελειώσουμε κάποιες άλλες δουλειές, μνημόνια, δανεισμούς και τα συναφή? Για γεγονότα. Και αλλά θα πάω αλλού. Το γεγονός ότι καθυστερήσαμε, δεν υλοποιήσαμε δηλαδή τον προγραμματισμό που είχε κάνει η Υπουργός, η Πραξούλα Αντωνιάδου Κυριακού όταν ήταν εκεί, η οποία έβγαλε και το αέριο, το εντόπισε και έκανε και τον προγραμματισμό για το πώς να κάνουμε και 2 ακόμα γεωτρήσεις το χρόνο που μας πέρασε και το πώς να φέρουμε φυσικό αέριο στην Κύπρο μέχρι το 2016. Γιατί όλοι τώρα μιλούν ότι στη δύσκολη αυτή κατάσταση που βρεθήκαμε θα μας σώσει το αέριο. Που πάλι καλά που βρέθηκε μια υπουργός για 7,5 μήνες εκεί και το εντόπισε. Γιατί λόγια θα ήταν μέχρι τώρα τα άλλα. Διότι τα άλλα συμβόλαια που υπογράφηκαν θέλουν 3 χρόνια να φτάσουν στο σημείο που είναι τώρα το τεμάχιο 12. Αλλά θα μπορούσαμε τώρα, μετά από αυτή τη μεγάλη καταστροφή που έχει γίνει στον τραπεζικό τομέα και για την οποία προειδοποιούσαμε να μην ξαναπούμε την ιστορία, θα μπορούσαμε τώρα να πείθαμε την Τρόικα ότι μπορούσαμε και μπορούμε ακόμα, και αυτή είναι η υπόσχεση μου προς τον κόσμο, να επισπεύσω τις εργασίες εξόρυξης στο τεμάχιο 12, για να πείσουμε την Τρόικα ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ροές οικονομικά εισοδήματα και ροές οικονομικών εισοδημάτων στο μεσοπρόθεσμο ορίζοντα, όχι στο μακροπρόθεσμο που πήγανε τώρα όλα μακριά. Άρα να αρχίσουν να μετρούν αυτές οι ροές εισοδημάτων από το 2016 για να πιστεί η Τρόικα ότι έχουμε τρόπο να αρχίσουμε να αποπληρώνουμε το δάνειο από το αέριο και να μειώσει τις απαιτήσεις που έχει για την αποπληρωμή του δανείου από τον απλό κόσμο, είτε αυτό σημαίνει αποκοπές μισθών, είτε αποκοπές συντάξεων, είτε νέες φορολογίες. Γιατί πώς μπορείς να έχεις ανάπτυξη, κύριε Μιλωνά, όταν αντί να μειώνεις τις φορολογίες, τις αυξάνεις? Και εμείς ως Ενωμένοι Δημοκράτες είχαμε από καιρό εισηγηθεί μειώσεις φορολογιών, ιδιαίτερα στον κατασκευαστικό τομέα, που πρέπει να τονωθεί με μειώσεις και όχι αυξήσεις φορολογιών. Και για το όνομα του Θεού, το μεγαλύτερο κόστος της ύφεσης είναι η ανεργία. Και κάθε μέρα δεν δημιουργούνται νέες δουλειές, κλείνουν επιχειρήσεις. Και άκουγα τώρα τον κύριο Κυρίτσι και λέω, είναι καλά να προστατεύουμε τα δικαιώματα των εργαζομένων και όλοι μας το θέλουμε αυτό. Πρέπει αυτή τη δύσκολη ώρα να σκεφτούμε ότι κάθε φορά που επιμένεις να αυξάνεις τα δικαιώματα υφιστάμενων εργαζομένων, μπορεί να οδηγήσει κάποιους άλλους στην ανεργία. Και επιτέλους αυτό, σε αυτούς τους πολύ δύσκολους καιρούς, πρέπει να το μελετήσουμε. Δεν γίνεται κάποιοι που εργάζονται να λένε εγώ τα θέλω όλα, αλλά και ας πάνε οι άλλοι στην ανεργία. Είναι βαριά κουβέντα, αλλά σε αυτή τη δύσκολη οικονομική κατάσταση πρέπει όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Και απλώς για να ολοκληρώσω, μπορούμε, αν επισπεύσουμε αυτή τη στιγμή τα χρονοδιαγράμματα ανάπτυξης του τεμαχίου 12, όχι ξεπουλήματος για το όνομα του Θεού, τότε μπορούμε, και αυτό είναι που έχω δεσμευτεί, να επαναδιαπραγματευτώ το μνημόνιο, ούτως ώστε να βασιστεί η Τρόικα στις ροές εισοδημάτων που μπορούμε να δημιουργήσουμε από την ανάπτυξη του αερίου και να μειώσει τις άλλες τις απαιτήσεις, πάντα όμως
και αυτή είναι η άλλη μας διαφοροποίηση, υπό τον αυστηρό εποπτικό έλεγχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί έχουμε χάσει την αξιοπιστία μας όσον αφορά τη διαχείριση των οικονομικών αυτού του τόπου, και ο ίδιος ο Κύπριος πολίτης πρέπει να νιώσει εξασφαλισμένος ότι αυτοί που διαχειρίζονται το αέριο, είτε σήμερα είτε αύριο, θα το διαχειριστούν προς όφελος του κυπριακού λαού και όχι προς όφελος μιας διακομματικής ολιγαρχίας ή για τις τσέπες του οποιοδήποτε. Κύριε, κάνετε κριτική στον κύριο Κυρίτσι, στην κυβέρνηση του κύριου Χριστόφια, της οποίας όμως ήσασταν μέλος. Αυτούς τους μήνες που ήσασταν εκεί, δεν ακούσατε, δεν μάθατε ότι είχαμε κρίση και πρέπει να ληφθούν μέτρα? Γιατί δεν ησυχηθήκατε κάποια πράγματα στο Υπουργείο Συμβούλιο τότε, κύριε Αντωνιάδου? Όλα αυτά που σας λέω, κύριε Μιλωνά, είναι γραμμένα και στην πολιτική διακήρυξη των ΗΠΑ που εκδόθηκε Φεβράρι του 2009. Και μετά τα είπαμε πιο έντονα, ξέρετε πότε? Όταν κάναμε προεκλογική μαζί με το ΑΚΕΛ στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές, σε διάσκεψη για την οικονομία που δώσαμε, και καθόμουν δίπλα από το Γενικό Γραμματέα και είναι και στα αρχεία σας, και έκανα παρέμβαση στις 17 Μαρτίου 2011 για τη μεγάλη έκθεση των Κυπριακών Τραπεζών στην Ελλάδα. Και έκανα παρέμβαση και μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Και να σας πω και κάτι, αφού λέτε για την ανάπτυξη, κάτι που ίσως να μην το έχουμε πει τόσο αναλυτικά. Ξέρετε ότι ο στόχος της Κυπριακής Προεδρίας από τις προτεραιότητες για οικονομική ανάπτυξη και κοινωνική συνοχή μπήκε γιατί επέμενε η πραξούλα Αντωνιάδου Κυριακού ότι ήταν αδύνατο μια αριστερή κυβέρνηση να πηγαίνει για προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μην έχει μέσα την ανάπτυξη και την κοινωνική συνοχή ως στόχο. Γιατί ο Υπουργός Οικονομικών τότε επέμενε ότι δεν έπρεπε να μπουν αυτοί οι στόχοι και έπρεπε να μείνουμε μόνο στην αποτελεσματικότητα και την ο κύριος Καζαμίας. Ναι, αλλά δεν μου λέτε για τα μέτρα προστασίας. Που μπήκε αυτός ο στόχος της ανάπτυξης και της κοινωνικής συνοχής, και είναι με λύπη που τα λέω όλα αυτά. Γιατί μπορούσαν να αποφευχθούν πολλά πράγματα, μπορούσαμε να προλάβουμε πολλά πράγματα, και δυστυχώς όταν η πραξούλα Αντωνιάδου Κυριακού προχωρούσε ευθεία και με το σταυρό στο χέρι, όπως έλεγε ο πατέρας μου, κάποιοι αποφάσισαν ότι δεν μπορούσαν να εξυπηρετηθούν τα διάφορα συμφέροντα και έπρεπε να εκδιωχθεί. Θα δίνω φυσικό αέριο και θα το συνδυάσω με Κυπριακό, δεν έχουμε απεριοριστό χρόνο. Ήσασταν οι μόνοι που κάνατε και την έρευνα τότε για τη μεταφορά του φυσικού αερίου και από τα κατεχόμενα και μέσω της Τουρκίας. Δεν ήταν έτσι, για το όνομα του Θεού. Να σας κάνω την ερώτηση. Ένα λεπτό. Αργότερα και άλλοι που σήμερα είναι υποψήφοι υιοθετούσαν, εν πάση περιπτώσει μελετούσαν αυτή την πρόταση, τώρα είναι ορφανή αυτή η πρόταση. Κανένας δεν την υιοθετεί. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Καταρχήν να πω τι λέγαμε στις μελέτες μας. Εκείνο τον καιρό δεν υπήρχε η προοπτική της άμεσης ανακάλυψης φυσικού αερίου στην Κύπρο. Το 2008-2009 που κάναμε τις μελέτες. Ο συγκεκριμένος αγωγός, στον οποίο αναφερόμαστε, και παρακαλώ διαβάστε το κεφάλαιο ενέργειας σε εκείνη τη μελέτη, μιλούσε για το Blue Stream 2, έτσι να είμαι συγκεκριμένη. Δηλαδή τον αγωγό που οι Ρώσοι ήθελαν να περάσουν μέσα από την Τουρκία για να φέρουν το ρωσικό φυσικό αέριο στη Μεσόγειο, και τότε υπήρχε η ρητορική και ο προγραμματισμός, η προοπτική, μπράβο, να έρθει το ρωσικό φυσικό αέριο στη Μεσόγειο και να διοχετευθεί το ρωσικό φυσικό αέριο και στο Ισραήλ και στο Λίβανο και στην Κύπρο. Και με εκείνη την προοπτική υπόψη είχαμε πει ότι για να υλοποιηθεί αυτός, όχι, δεν είπαμε κάτι τέτοιο, άλλο ήταν το σκεπτικό. Προσπαθούσαμε να δημιουργήσουμε ένα κίνητρο προς την Τουρκία και λέγαμε ότι για να υλοποιηθεί εκείνος ο αγωγός διαμέσου της Τουρκίας, ο ρωσικός αγωγός, και να υποφεληθεί άρα και η Τουρκία, έπρεπε να υπάρξει ειρήνη στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Και άρα συνέφερε στην Τουρκία να συμβάλλει στις προσπάθειες δημιουργίας συνθηκών ειρήνης στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό λέγαμε. Και κάποιοι κακεντρεχείς αντίστρεψαν την κατεύθυνση του αγωγού για την οποία μιλούσαμε στη μελέτη. Δηλαδή, εμείς μιλούσαμε για τον ρωσικό αγωγό που κατέβαινε στη Μεσόγειο και σκέφτηκαν το άλλο. Όμως, στην ουσία, έχει πει κάτι πολύ ενδιαφέρον ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος τελευταία. Κάτι που οι άλλοι δεν ήθελαν να κατανοήσουν πριν. Εάν και εφόσον λυθεί το Κυπριακό και επανενωθεί η Κύπρος και επιστρέψουν οι πρόσφυγες στα σπίτια τους και αποχωρήσουν τα στρατεύματα, γιατί να μην θέλουμε να εξετάσουμε εκείνες τις λύσεις και για τις υποδομές και για οικονομική συνεργασία που θα εξασφαλίζουν την οικονομική ανάπτυξη και της Κύπρου και θα εξυπηρετούν και την ειρηνική συνεργασία. Αυτό δεν ομοιροποιεί την όποια νέα κυπριακή μεταξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας έναντι της Τουρκίας? Υπάρχουν απλές απαντήσεις, κύριε Μιλωνά.
Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε 2 και 3 λύσεις? Γιατί να μην κάνουμε και ένα μικρό τερματικό υγροποίησης? Γιατί όμηρος πάλι είσαι όταν έχεις ένα τεράστιο τερματικό υγροποίησης και πρέπει να εξάξεις ξαφνικά κάπου αλλού κοντινά και δεν έχεις τον τρόπο. Και να πούμε κάτι, είναι πολύ σοβαρό αυτό, για διάφορες υποδομές, τερματικό υγροποίησης 10 δις και πάνω. Αγωγός με την Ελλάδα 10-15 δις και πάνω. Ξέρω εγώ, πόντιση καλωδίου. Για όλα αυτά δεν έχουν γίνει μελέτες βιωσιμότητας. Όλοι οι οικονομολόγοι ξέρουμε ότι για να επιλέξεις μεταξύ διαφόρων προτινόμενων λύσεων πρέπει να κάνεις μελέτες βιωσιμότητας, να συγκρίνεις τα αποτελέσματα και να επιλέξεις την καλύτερη. Να σας πω δεν έχουν γίνει μελέτες βιωσιμότητας. Μια μελέτη που έχουν κάνει οι Ισραηλοί, που είναι σοβαρό κράτος και δεν είναι. Οι Ισραηλινοί. Ναι, που μιλούν για μεταφορά με καράβια. Ναι, του αερίου. Δηλαδή η υγροποίηση του μεταφορά με καράβια. Παρά τα πολυεξοδεογή. Ναι, διότι και εκείνοι δεν έχουν διέξοδο από αλλού λόγω των δικών τους πολιτικών προβλημάτων. Γι' αυτό λέμε ότι μπορεί η ενέργεια στα χέρια οραματιστών ηγετών και όχι στα χέρια ηγετών οι οποίοι, και τώρα μιλώ γενικά, είτε θέλουν να κάνουν την ενέργεια όπλο για τον πόλεμο, είτε θέλουν να κάνουν την ενέργεια ως μέτρο αποκλεισμού της χώρας από όλο τον κόσμο. Στα χέρια οραματιστών ηγετών μπορεί η ενέργεια να οθήσει όλους να αποφασίσουν να επιλύσουν τα προβλήματα του παρελθόντος, να αποκαταστήσουν τα ανθρώπινα δικαιώματα και να προχωρήσουν. Απειλεί αυτή τη στιγμή. Απειλεί ο κύριος Ερντογάν. Ναι, ο οραματιστής ήταν ο κύριος Ερντογάν. Ήταν για κάποιον καιρό και μετά άλλαξε ρητορική και γι' αυτό στην ευρωπαϊκή μας οικογένεια των Ευρωπαίων Φιλελευθέρων Δημοκρατών, πριν μερικούς μήνες που ήμουνα στο συνέδριο, τον Νιόβρη ήμουνα στην Ιρλανδία και βρισκόταν εκεί η αποστολή των Τούρκων επιχειρηματιών, δέχτηκαν δρυμία επίθεση από τους Ευρωπαίους Φιλελεύθερους Δημοκράτες, οι Τούρκοι επιχειρηματίες, γιατί τους είπαν οι ίδιοι οι φιλελεύθεροι ότι είχαν απογοητευτεί και είναι πολύ απογοητευμένοι από το γεγονός ότι ο Πρωθυπουργός Ερντογάν, ο οποίος είχε δώσει κάποια δείγματα θετικής γραφής πριν μερικά χρόνια, τώρα έγινε τόσο ανένδοτος και αδιάλακτος. Και άρα υπάρχει πίεση αυτή τη στιγμή από τη δική μας τουλάχιστον ευρωπαϊκή οικογένεια, την οποία πρέπει να αξιοποιήσουμε ούτως ώστε να καμφθεί η τουρκική αδιαλαξία. Και το να κάνει σχεδιασμούς λαμβάνοντας ως δεδομένο ότι δεν θα υπάρξει λύση του Κυπριακού είναι self-fulfilling prophecy, κύριε Μιλώνα. Είναι κάτι το οποίο θα γίνει πραγματικότητα μόνο και μόνο επειδή το σχεδιάζεις. Θέλουμε ή δεν θέλουμε να λύσουμε το Κυπριακό? Θέλουμε να εξαφανίσουμε όλη την αξία του κοιτάσματος του 12 σε έργα υποδομής που θα γίνουν γιατί δεν θέλουμε να λύσουμε το Κυπριακό? Αυτά τα λέω έτσι, παίρνω τα πράγματα στα άκρα, γιατί ο κόσμος βρίσκεται σε μια μεγάλη οικονομική κρίση και αν αυτή τη στιγμή, επειδή κάποιοι δεν θέλουν να λύσουν το Κυπριακό, αποφασίσουν να κάνουν τέτοιες επενδύσεις οι οποίες θα εξανεμίσουν όλη την αξία του κοιτάσματος 12 και δεν θα μείνει στο τέλος τίποτε για τον κόσμο, πρέπει να το σκεφτούμε. Αλλά η πρόταση μας είναι απλή. Επειδή είπατε κάτι πολύ καινούριο και πολύ συγκεκριμένο, ότι κάποιοι, αφήνοντας να έρθει ότι είναι από το εξωτερικό, μπορεί να θέλουν ή και το εσωτερικό, να θέλουν να αξιοποιήσουν το 12 ώστε να μην υπάρχει ούτε η δυνατότητα αυτή της οικονομικής ανάπτυξης και ταυτόχρονα να μην μπορεί το φυσικό αέριο να είναι αγωγός λύσεως του Κυπριακού. Έτσι κατάλαβα. Εγώ λέω το εξής. Με τον προγραμματισμό που ακούγεται για διάφορα έργα για τα οποία δεν έχουν γίνει μελέτες βιωσιμότητας και το καταγγέλλω. Έχουν γίνει κάτι εκθέσεις ιδεών, που δεν θέλω να πω από ποιους έχουν γραφτεί. Εκθέσεις ιδεών. Από τον κύριο Κασίνη προφανώς. Προκαλώ, δεν είναι μόνο αυτό. Τους προκαλώ να πάρουν αυτά, ξέρω εγώ, στη δεξαμενή σκέψη του Κιδίδη, που είναι μια ανεξάρτητη δεξαμενή σκέψη, να τα μελετήσουν επιστήμονες αν αυτά είναι μελέτες βιωσιμότητας. Και λέω ότι αυτά τα έργα που έχουν επιλεγεί διασκορπούν, εξανεμίζουν την αξία του τεμαχίου 12 με τρόπο που να μην μπορεί να περισσεύσει τίποτε για τον πολίτη. Και εμείς αυτή τη στιγμή προτείνουμε ότι πρέπει να ζητήσουμε και τη συμβουλή της ευρωπαϊκής μας οικογένειας για το είδος των υποδομών που θα φέρουν γρήγορα εισοδήματα, γιατί η ευρωπαϊκή οικογένεια εκείνο που θέλει αυτή τη στιγμή είναι να εξασφαλίσει την νέα πηγή φυσικού αερίου για την ίδια. Βρίσκεται σε ανάγκη αυτή τη στιγμή η ευρωπαϊκή οικογένεια και αν εμείς καταφέρουμε να πείσουμε ότι η Κύπρος μπορεί να είναι η πρώτη χώρα στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου που θα προμηθεύσει την Ευρωπαϊκή Ένωση με αέριο και εξασφαλίζουμε τη στήριξη της ευρωπαϊκής μας οικογένειας προς αυτή την κατεύθυνση, μπορούμε να σωθούμε, κύριε Μιλωνά, τώρα που όλοι είναι εναντίον μας. Και θέλω να πω και κάτι για την αξιοπιστία εκείνο με όλο το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος κτλ. Υπάρχουν υποψίες. Είναι φανερό ότι υπάρχουν υποψίες.
Ήμουνα τότε στην Κεντρική Τράπεζα όταν πράγματι εναρμονίσαμε όλους τους νόμους μας με το ευρωπαϊκό κεκτημένο και ο νόμος είναι εντάξει. Αν όμως υπάρχουν υποψίες, το πιο απλό πράγμα να κάνεις και για να εξασφαλίσεις όλα εκείνα τα κεφάλαια που είναι πράγματι καθαρά και βρίσκονται στην Κύπρο, να καλέσεις τους Ευρωπαίους εταίρους και να τους πεις: ελάτε, εξετάστε, γιατί ούτε εμείς θέλουμε να έχουμε εξεπλημμένα λεφτά εδώ. Μήπως κάποιοι θέλουν να έχουμε εξεπλημμένα λεφτά εδώ? Τι ωφελεί τον απλό Κύπριο πολίτη αυτό? Να έρθουν να ελέγξουν και αν κάτι δεν πάει καλά, να μας βοηθήσουν να το διορθώσουμε για να εξασφαλίσουμε και τους άλλους που είναι καθαροί. Κυρία Αντωνία, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα ενδιαφέρουσες οι συνομιλίες μαζί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακόμα θα το δοκιμάσουμε βεβαίως. Θα προσπάθησουμε 2 εβδομάδες, 8 μέρες. Γνωρίζετε ότι επιδιώκουμε την ίση μεταχείριση από όλα τα κανάλια. Αποτύχατε στο ανώτατο, αλλά δεν σημαίνει τίποτα. Σήμερα έχουμε καταθέσει έφεση κατά εισαγωγής και ζητήσαμε παραπομπή ερωτημάτων από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Γιατί ο λόγος που είπε ο δικαστής ότι αποτύχαμε ήταν γιατί δεν είχε δικαιοδοσία να ελέξει, και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο λέει ότι έχουν τα δικαστήρια δικαιοδοσία και κινδυνεύει δυστυχώς το κρατικό κανάλι, τελειώνω με αυτό, και όσοι παραβιάζουν τον νόμο να θέσουν το αποτέλεσμα των εκλογών ένα αμφιβόλο, αν αποδειχθεί στο τέλος ότι έπρεπε να είχαμε ισότιμη μεταχείριση και δεν την είχαμε. Και καλώ όλους να αρθούν στο ύψος των ευθυνών που έχουν και να δώσουν ισότιμη μεταχείριση σε όσους τη δικαιούνται, για να μην υποσκαπτεί άλλο η λειτουργία της δημοκρατίας σε αυτόν τον τόπο. Κύριε Αντωνέου, να είστε καλά. Λοιπόν, θα πάμε στο Γιώργο Γεωργιάδη.